Καλή σας μέρα, παιδιά μου. Ώρα για μελέτη. Για τα ελληνικά μας θα χρειαζόμαστε κάθε φορά τα πιο κάτω. Το βιβλίο των ελληνικών μας, το τετράδιο εργασιών, μολύβι και σβιστήρι, μία ρίγα, ένα κόκκινο και ένα πράσινο χρώμα και το τετράδιο ταξίδι για να γράφουμε μέσα όσα χρειάζεται. Σήμερα θα δούμε όσα σημαντικά πρέπει να ξέρουμε στην ενότητα 14 στα ελληνικά και μετά θα τα ξεχωρίσουμε μαθαίνοντας τα ένα-ένα. Ας πάμε στη σελίδα 57 του βιβλίου μας, όπου βρίσκεται το σημειωματάριο της ενότητας 14, για να το δούμε όπως κάναμε πάντα. Εκεί θα δούμε μόνο τα σημαντικότερα που χρειάζεται να ξέρουμε. Εννοείται πως όπως και κάθε άλλη φορά, αν δεν με προλαβαίνετε μπορείτε να σταματάτε την παρουσίαση για να μπορέσετε να δουλέψετε. Στο βιβλίο μας λοιπόν στη σελίδα 57 υπάρχει το σημειωματάριο μας. Εκεί τα σημαντικότερα που πρέπει να ξέρουμε, παρόλο που θα τα μάθουμε ξανά, θα τα δούμε ξανά και στην τρίτη τάξη, είναι τα ρήματα που τελειώνουν σε ένο με ΑΙ και σε ένο με ε, τι είναι τα αριθμητικά και να γράφουμε και να λέμε σωστά την ημερομηνία και την ώρα. Για σήμερα θα δούμε τι είναι τα αριθμητικά και την ώρα. Μπορείτε και εσείς να βάλετε τα σημαδάκια σας εδώ και να υπογραμμίσετε αυτά που έχω υπογραμμίσει και εγώ για να προχωράμε. Στο κείμενο μας στη σελίδα 64 μπορείτε να βάλετε πάνω την ημερομηνία. Θα δούμε δύο στοιχεία. Τι είναι τα αριθμητικά και πώς γράφουμε την ώρα. Θα σας το διαβάσω και θα τα δούμε ένα-ένα. Τα γενέθλια της Χαράς. Η Χαρά στα γενέθλιά της κάλεσε όλη την τάξη της, δηλαδή 25 συμμαθητές και συμμαθήτριές της. Τελικά, από την τάξη της ήρθαν 16 παιδιά, 7 αγόρια και 9 κορίτσια. Ήρθαν όμως ακόμη 4 παιδιά από τη γειτονιά της και 3 εξαδελφάκια της. Στις 5:30 όλοι ήταν εκεί. Ο καιρός ήταν καλός και το πάρτι έγινε στην αυλή. Έπαιξαν 11 φορές κρυφτό, 5 φορές μήλα και 6 φορές κυνηγητό. Γύρω στις 6:45 κουράστηκαν για να τρέχουν και κάθισαν να φάνε. Έφαγαν στην αρχή 44 κεφτεδάκια και 2 σακούλες πατατάκια. Έπειτα δοκίμασαν τα 22 γλυκά που είχε ετοιμάσει η μαμά της Χαράς. Κατά τις 7:15 έφεραν μία τεράστια τούρτα. Είχε πάνω 8 κεράκια, 4 ζαχαρωτούς πιγκουίνους και 1 γατάκι. Η Χαρά χρειάστηκε να φυσήξει 3 φορές για να σβήσει όλα τα κεράκια. Όταν η ώρα πήγε 8 ακριβώς, οι γονείς των παιδιών άρχισαν να έρχονται σιγά σιγά. Στις 9:20 όλοι είχαν φύγει. Σε αυτό το κειμενάκι, παιδιά μου, έχουμε με γαλάζιο χρώμα όλες τις λέξεις που μας δείχνουν αριθμητικά, αριθμούς δηλαδή. Θα δούμε τους αριθμούς ξεχωρίζοντας τους σε 2 κατηγορίες. Πάρτε πρώτα ένα πράσινο χρώμα, να υπογραμμίσουμε μερικούς από αυτούς, τους περισσότερους. 16, 7, 9, 4, 3, 11, 5, 6, 2, 1, 8, 4, 1, 3. Όλοι αυτοί οι αριθμοί που έχουμε υπογραμμίσει με πράσινο χρώμα γράφονται με μία λέξη. Ας δούμε και τα υπόλοιπα αριθμητικά που έχουν απομείνει και να τα υπογραμμίσουμε με κόκκινο χρώμα. 25, 44, 22. Σας τα βάζω και στο πλάι σε 2 ομάδες, σαν να σας τα γράφω και στον πίνακα. Όσα γράφονται με μία λέξη σας τα έχω βάλει στη μία πλευρά, ενώ όσα γράφονται με 2 λέξεις σας τα βάζω στην άλλη πλευρά. Και υπάρχει ένας πολύ απλός κανόνας για τα αριθμητικά. Θα τον δούμε γράφοντας τον και στο τετράδιο μας, οπότε ανοίξτε το τετράδιο σας σε καθαρή σελίδα και πάμε να γράψουμε.
τετράδιο μας λοιπόν, σε καθαρή σελίδα, θα βάλουμε την ημερομηνία και πάνω στη γωνιά ενότητα 14, όπως βάζαμε πάντα για κάθε νέα ενότητα. Θα γράψουμε τον τίτλο μας, τι είναι τα αριθμητικά, υπογραμμίστε και με τη ρίγα σας με ένα χρώμα και στο πλάι, στο περιθώριο μπορείτε να σημειώσετε τον κανόνα. Ο κανόνας λοιπόν είναι ο εξής. Τα αριθμητικά είναι λέξεις που δείχνουν ένα αριθμό. Οι αριθμοί μέχρι και το 20 γράφονται με μία λέξη και από το 21 και πάνω γράφονται με δύο λέξεις. Θα σας σημειώσω εκεί και κάποια παραδείγματα που μπορείτε να σημειώσετε κι εσείς για να τα έχετε. Με μία λέξη γράφονται αριθμοί όπως το 2, το 10, το 15, το 20, μέχρι και το 20 λοιπόν, ενώ με δύο λέξεις από το 21 και πάνω. Σας έχω βάλει εκεί το 21, το 68, μπορούμε να βάλουμε και άλλους αν θέλουμε. Θα επιστρέψουμε να δούμε και κάποιες ασκήσεις που αφορούν τα αριθμητικά. Στο τετράδιο εργασιών μας, στη σελίδα 17, μπορείτε να δείτε την άσκηση που αφορά τα αριθμητικά μέχρι και το 10, ενώ σε επόμενη σελίδα θα δούμε και μεγαλύτερους αριθμούς. Κάπου εκεί η Βάγια μας λέει ότι σε κάποιες γραμμές θα χρειαστεί να γράψουμε περισσότερες από μία λέξη και θα δούμε το γιατί. Ένας, μία, ένα. 2 ή 2, 3 ή 3 που μας το έχει ήδη γραμμένο, 4 ή 4, 5, 6, 7 ή 7, 8 ή 8, 9 ή 9. Γράφονται λοιπόν μερικές λέξεις με δύο τρόπους, αλλά υπάρχουν και λέξεις οι οποίες κλείνονται, όπως το 1, 1, ένας, το 2 ή 2 είναι άκλητο όμως. Οπότε θα πάμε να δούμε πού μπορούμε να βάλουμε κουκκίδες και να τα ξεχωρίσουμε. Στο 2 ή 2, στο 5, στο 6, στο 7 ή 7, στο 8 ή 8, στο 9 ή 9, μπορούμε να σημειώσουμε με μια κουκκίδα στο πάνω μέρος ότι αυτά τα αριθμητικά είναι άκλητα, άρα δεν αλλάζει η κατάληξη όπως το 4, 4. Όπως είχαμε και άκλητα για τα επίθετα που μας έδειχνα χρώμα, που το είχαμε δει σε μια άλλη ενότητα. Πάμε και στη σελίδα 18 τώρα, να δούμε τα υπόλοιπα. 11, 12, 13 ή 13, 16, 22, θα δείτε ότι από εδώ και πέρα οι λέξεις που δείχνουν αριθμητικά είναι διπλές. Γράφονται με δύο λέξεις κάθε αριθμητικό. 25, 44 ή 44, 59, θα μπορούσαμε να πούμε και 59, 83 ή 83. Άρα ο κανόνας λέει ότι πάνω από το 20 όλα τα αριθμητικά γράφονται με δύο λέξεις. Πάμε πίσω στο κείμενο μας τώρα. Εδώ θα δούμε και το κομματάκι που αφορά την ώρα. Άρα με ένα κόκκινο χρώμα ας κυκλώσουμε όλες τους αριθμούς που μας δείχνουν ώρες. 5 και 30, 6 και 45, 7 και 15, 8 ακριβώς, 9 και 20. Ήδη έχουμε δουλέψει με την ώρα στα μαθηματικά μας, αλλά υπάρχει ένας μικρός κανόνας και γι' αυτό. Θα πάμε να δούμε ποιος κανόνας είναι αυτός. Το τετράδιο μας κάτω από εκείνα που είχαμε ήδη γράψει, άστε μια διαγραμμή και πάμε να δούμε και τον κανόνα για την ώρα. Πώς γράφουμε την ώρα. Υπογραμμίστε και πάλι και να δούμε τον κανόνα. Όταν γράφουμε την ώρα με αριθμούς, χωρίζουμε τα λεπτά από την ώρα με μία ή δύο τελείες. Σας βάζω εκεί και το παράδειγμα. 5 και 30, 6 και 45, 7 και 15, αυτά είναι παραδείγματα που είχαμε και στο κείμενο μας. Θα σας πω όμως και κάποιες λεξούλες που ήδη αρκετοί από εσάς τις ξέρετε, που αφορούν ένα διαφορετικό τρόπο για να λέμε την ώρα, όταν τη λέμε είτε προφορικά είτε τη γράφουμε. Όταν γράφουμε τα λεπτά με λέξεις, μπορούμε να γράψουμε φράσεις όπως και μισή για τα 30 λεπτά και τέταρτο όταν έχουμε 15 λεπτά ή παράτεταρτο όταν έχουμε 45 λεπτά.
Στο τετράδιο μας λοιπόν να δούμε λίγο κάτι που θυμίζει και μαθηματικά και ελληνικά. Η ώρα γραμμένη και με αριθμούς και με λέξεις. Ας σημειώσουμε και εμείς δίπλα, προσπαθώντας να σημειώσουμε και τους δύο τρόπους για κάθε ώρα όπου υπάρχουν. Εκεί που λέει 3 και μισή μπορούμε να σημειώσουμε ή 3 και 30, 12 ακριβώς, όταν και ο δείχτης των λεπτών δείχνει ακριβώς στο 0, άρα 12 ακριβώς. 1 και 45, εκεί μπορεί να συμπληρώσουμε ή 2 παράτεταρτο, γιατί λείπουν 15 λεπτά για να γίνει 2. 10 και 15 ή 10 και τέταρτο. 4 και 30 ή 4 και μισή. Αυτό ολοκληρώνει για σήμερα το μάθημα των ελληνικών. Ελπίζω να θυμάστε τους κανόνες. Εμείς θα μιλήσουμε ξανά αύριο για να δουλέψουμε σε επόμενο κομματάκι της ενότητας που αφορά κάτι άλλο. Να είστε καλά, να προσέχετε και θα τα πούμε πάλι και αύριο.